Καλησπέρα, κάνω αυτό το βιντεάκι για κάποιους φίλους που ζήτησαν να δούνε το λογισμικό που φοράει η νέα οθόνη από το Style και πάνω του 2024. Αυτό είναι λοιπόν. Έχει την πλοήγηση, μουσική, τηλέφωνο. Το όχημα είναι γρήγορο σε απόκριση. Έχει πάρα πολύ ωραία γραφικά. Είναι Full HD οθόνη. Εφαρμογές, ρυθμίσεις. Εδώ μπορείς να δεις διάφορα από ειδοποιήσεις για τα φώτα, έλεγχος θυρών, κλιματισμό, γενική χρήση, πληροφορίες ταξιδιού, το ιστορικό σου, κατανάλωση, μουσική, dub, πηγές, στικάκι, ασύρματο. Παιδιά, ό,τι χρειαστείτε μου λέτε, όταν έχω χρόνο σας το δείχνω.